Καλή σας ημέρα. Σας καλωσορίζουμε από την αίθουσα συνεδριακού κέντρου του Φιλόξενου Επιμελητηρίου Αρκαδίας. Βρισκόμαστε στη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου Υπαλλήλων Επιμελητηρίων Πελοποννήσου, Υπήρου, Ιωνίων Νήσων Δυτικής Ελλάδας. 16 επιμελητήρια σε όλη την περιοχή της Δυτικής Ελλάδας. Είναι η 4η διαζώση Γενική Συνέλευση. Μια δράση η οποία σκοπό έχει να παρουσιάσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και ο θεσμός αλλά και οι επιμελητηριακοί υπάλληλοι, να μπορέσει να υπάρξει μια ανάπτυξη συνεργασίας μεταξύ των συναδέλφων και να προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους ανταλλαγής καλών πρακτικών για το καλό του θεσμού αλλά και της εργασιακής καθημερινότητας που πλέον δεν είναι τόσο εύκολο όπως ήταν παλαιότερα. Ευχαριστούμε θερμά το Επιμελητήριο του Αρκαδίας και τον πρόεδρο τον κύριο Γιάννη Τρουπή και το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου για την αποδοχή της πρότασης του αιτήματος και της πρόσκλησης να διοργανώσουμε στη φιλόξενη Τρίπολη την γενική μας συνέλευση. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο έργο σας, κύριε Πρόεδρε, και πάντα επιτυχίες στο θεσμό σας. Οι δράσεις του Συλλόγου μας πραγματοποιούνται κάθε χρόνο σε διαφορετική πόλη μεταξύ των επιμελητηρίων της περιφέρειάς μας. Σκοπός είναι να αναδείξουμε την κάθε περιοχή, τη δυναμική της και να παρουσιάσουμε τον κάθε τόπο σαν ενδυνάμει τουριστικό προορισμό. Με αυτό το σκεπτικό, φέτος πραγματοποιούμε τη συνάντησή μας στην Τρίπολη. Για μας αποτελεί ιδιαίτερη τιμή, ώστε να δεχτούμε μια πρόταση από εσάς να συνδιοργανώσουμε εδώ αυτό το τριήμερο των συνέδρων του προσωπικού των υπαλλήλων των επιμελητηρίων. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να φυλαξούμε 16 επιμελητήρια στην καρδιά της Αρκαδίας, στην πρωτεύουσα του νομού μας στην Τρίπολη. Θεωρώ ότι μετά από αυτές τις διημερίδες πάντα θετικά αποτελέσματα θα έχουμε αποκομίσει. Απότερος σκοπός και στόχος είναι να βελτιώσουμε τις μεταξύ μας σχέσεις, κυρίως όμως να βελτιώσουμε την ταχύτητα και το μέτρο που μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τα μέλη μας. Μπορεί να είμαστε ένα από τα μικρά επιμελητήρια όσο αφορά τον αριθμό των μελών, αλλά θεωρώ ότι έχετε καταλάβει όλοι ότι είμαστε ένα δραστήριο επιμελητήριο. Τουλάχιστον προσπαθούμε, όχι μόνο ο Πρόεδρος, όλο το Συμβούλιο, αλλά και το προσωπικό. Εμείς το προσωπικό μας, όπως και εσείς, το θεωρούμε συνεργάτες. Υπάρχει αυτή η αμοιβαία σχέση. Εύχομαι να έχετε καλά αποτελέσματα στο συνεδριό σας και βεβαίως είμαι σίγουρος ότι θα απολαύσετε και τη φιλοξενία των Αρκάδων. Να είστε καλά και πάντα στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Εργασίες της 4ης διαζώσης Τακτικής Γενικής Συνέλευσης του Συλλόγου μας. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Αρκαδίας που έχετε την ιδιαίτερη καλοσύνη να μας φιλοξενείτε. Αξιότιμε κύριε Αναπληρωτή Περιφερειάρχη, κύριε Λαμπρόπουλε, εκ μέρους του κυρίου Τουχού που δεν μπόρεσε να παραστεί, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σας. Αγαπητοί Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Συλλόγων Επιμελητηρίων Ελλάδος, κύριε Γιώργο Θανασίου. Αγαπητέ πρώην Πρόεδρε, επίτιμο μέλος του Συλλόγου μας, κύριε Μιχάλη Γιάκα. Αγαπητοί φίλοι Βούλα, που μας στηρίζει, Γιωβανοπούλου, που μας στηρίζει με την παρουσία σου σήμερα. Αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι από τα 16 επιμελητήρια του Συλλόγου μας. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου στη σημερινή συνεδρίασή μας, τακτική μας Γενική Συνέλευση, την 4η διαζώσης. Ευχόμαστε να έχουμε αρκετές δράσεις στο μέλλον και μπροστά μας. Από όσο θυμάστε, το έχουμε κάνει και πέρυσι, ο Σύλλογος μας έχει 60 χρόνια παρουσία. Σήμερα πάλι είναι μια κομβική συνάντηση, γιατί θα αναπτύξουμε θέματα που η καθημερινότητα μας ξεπερνά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, το Επιμελητήριο Αρκαδίας και του συναδέλφους του Επιμελητήριου για τη στήριξη και τη φιλοξενία της δράσης. Να ευχαριστήσω όλους σας για τη συμμετοχή που είστε παρόντες διαζώσεις, αλλά και τους συναδέλφους που έχουν συνδεθεί διαδικτυακά και εύχομαι να έχουμε πολύ καλές εργασίες. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα. Παραλάβω. Καταρχάς, καλώς ήλθατε στην Αρκαδία. Καλώς ήρθατε στην όμορφη Αρκαδία, στην πρωτεύουσα την Τρίπολη, στο επιμελητήριό μας. Και για μας, εκ μέρους όλου του Διοικητικού Συμβουλίου, είναι τεράστια τιμή και χαρά προφανώς να έχουμε εδώ στην αίθουσά μας συνεργάτες. Γιατί εμείς τουλάχιστον, θεωρώ και άλλοι πάρα τα Διοικητικά Συμβούλια, θεωρούμε το προσωπικό των επιμελητηρίων συνεργάτες. Έχουμε άμεση επαφή και κοινό στόχο. Θεωρώ ότι μιας και γνωρίζετε το επιμελητήριό μας είναι από ένα επιμελητήριο με λίγα μέλη, έχει πάρα πολλά μέλη, αριθμούμε περίπου 5.000 μέλη. Παρά τα αυτά προσπαθούμε να είμαστε παρεμβατικοί, προσπαθούμε να έχουμε παρεμβάσεις και αιτήματα με κοινό σκοπό με όλους εσάς, να εξυπηρετούμε τα μέλη μας και να φροντίσουμε από την εύρυθμη λειτουργία των επιμελητηρίων. Εμείς προσπαθήσαμε τα τελευταία χρόνια να έχουμε μία παράταξη που κατεβαίνει στις εκλογές. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό,
για την ηρεμία που πρέπει να υπάρχει στο θεσμό που υπηρετούμε, γιατί στόχο και σκοπό έχουμε όλοι να εξυπηρετούμε τα μέλη μας. Η αγάπη του αρκαδικού επιχειρηματικού κόσμου ήταν τέτοια που η συμμετοχή σε εκλογές μας ήταν κοντά στο 60% από τους εγγεγραμμένους, με μία παράταξη. Αυτό είναι ένα κεκτημένο των προηγούμενων, των τωρινών διοικήσεων, αλλά και του προσωπικού των μελητηρίων. Γιατί άμα το προσωπικό, εσείς δηλαδή, δεν κάνετε καλά το έργο σας, δημιουργείται ένα κενό, ένα χάσμα με τα μέλη μας, τους επιχειρηματίες. Τη στιγμή που το Αρκαδίας και εσείς, όπως ξέρω, η αντιμετώπιση προς αυτούς είναι πάρα πολύ γρήγορη, πάρα πολύ επαγγελματική, δημιουργείται μία αγκαλιά προς τα μέλη μας, εξού και τα μέλη μας έρχονται και να ψηφίσουν και να συμβουλευτούν κλπ. Με μεγάλη χαρά, οποιοδήποτε έτοιμά σας, στα μέτρα που μπορούμε σαν Αρκαδίας, είναι δεδομένο μέσω του κυρία Τζελετοπούλου, που έχω την τιμή και τη χαρά να είμαστε συνεργάτες, θα μπορέσουμε να το εκπληρώσουμε. Δεν θέλω να πάρω πολύ χρόνο από το χρόνο σας. Εγώ θα πω όμως τα δύο προβλήματα που εμένα με προβληματίζουν. Εγώ στον θεσμό του εμιλητηριακού είμαι από το 2011. Από το 2019 έχω την τιμή να προεδρεύω στο Αρκαδίας. Αυτό που με προβληματίζει εμένα είναι το προσωπικό το μόνιμο. Αν κάποιοι μας ακούνε μέσω της δικής μου φωνής ή της δικής σας, πρέπει να βρεθεί τρόπος αμεσότατα, χωρίς τις αγκυλώσεις του συστήματος όλου, κάποια επιμελητήρια, αν όχι όλα, κάποια επιμελητήρια να μπορέσουν να πάρουν προσωπικό, να εκπαιδευτεί το προσωπικό για να συνεχίσουμε την εύρυθμη λειτουργία μας. Ένα άλλο θεματάκι για μένα προσωπικά και για το Διοικητικό Συμβούλιο είναι οι αναπτυξιακές. Θα ήταν πολύ εύκολο για εμάς τότε, ξέρω το 2019, να τις κύραμε τις αναπτυξιακές. Δεν υπάρχει περίπτωση επί των ημερών μας να διώξουμε παιδιά εμείς, σε καμία των περιπτώσεων. Όμως δημιουργεί ένα βάρος, ένα άγχος, μία έννοια πώς θα μπορέσουμε να τις χρηματοδοτήσουμε, ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν τέλος του μήνα στις μισθοδοσίες του προσωπικού, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, κάνει και δουλειές επιμελητηριακές. Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση και σας καλωσορίζω στην πρωτεύουσα της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Θέλω να σας πω ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι σταθερά προσανατολισμένη στη συνεργασία με τα επιμελητήρια και των 5 νομών, διότι πιστεύουμε ακράδαντα ότι η ανάπτυξη την οποία επιδιώκουμε περνάει κυριότατα μέσα από τις συνεργασίες, με τη συνεργασία με τις επιχειρήσεις του ιδιωτικού τομέα. Και προφανώς η πολύ καλή μέχρι τώρα συνεργασία, για την οποία εκφράζω την απόλυτη βεβαιότητα ότι θα συνεχιστεί, περνάει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό μέσα από το προσωπικό των επιμελητηρίων. Συμμερίζομαι την άποψη του Προέδρου ότι το προσωπικό δεν είναι αρκετό. Εκείνο που πρέπει να βεβαιώσω είναι ότι είναι απολύτως αποτελεσματικό στις προσπάθειες που κάνουμε μαζί. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου, ειδικά μέσα στο 2025, έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να ενισχύσει τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην περιοχή μας. Στο πλαίσιο αυτό είναι ήδη στον αέρα η αξιολόγηση, μάλλον είμαστε στη φάση της αξιολόγησης επενδυτικών σχεδίων που έχουν υποβληθεί προτάσεις στο μεγαλύτερο πρόγραμμα που υπήρξε ποτέ στην περιφέρεια και για το οποίο κάνουμε μια προσπάθεια να μπορέσουμε να πετύχουμε μέσω υπερδέσμευσης να ενισχύσουμε περισσότερες επιχειρήσεις από όσες αρχικά προβλεπόταν. Πρέπει να πω ότι ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικό το γεγονός ότι οι αιτήσεις που υπηρετήθησαν ήταν περίπου τετραπλάσιες από τον προϋπολογισμό που είχαμε ξεγίνει και επαναλαμβάνω ότι πρόκειται για το μεγαλύτερο σχέδιο το οποίο ποτέ βγήκε από την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Ευελπιστούμε ότι θα καταφέρουμε να έχουμε περισσότερη χρηματοδότηση για να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε περισσότερες επιχειρήσεις. Και αυτό που θέλω να πω σε όλους και είναι και έτοιμα και των επιμελητηρίων είναι ότι σχεδιάζουμε ένα δεύτερο πρόγραμμα το οποίο θα απευθύνεται σε μικρότερες επιχειρήσεις, σε μικρότερους προϋπολογισμούς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να καλύψουμε ή δυνατόν το σύνολο της γκάμας των επιχειρηματιών οι οποίοι χρειάζονται ενίσχυση για να λειτουργήσουν στην περιφέρειά μας. Ανέφερε ο Πρόεδρος προηγουμένως το πολύ μεγάλο ατού της περιοχής μας, το σχέδιο της δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης, μέσα από το οποίο ενισχύονται καταρχήν 4 δήμοι, αλλά ευελπιστούμε ότι αυτή η ενίσχυση θα έχει αντανάκλαση στο σύνολο της περιφερειάς μας. Και εκεί ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικό το γεγονός ότι σε 2 προσκλήσεις, και αναμένεται η τρίτη, οι αιτήσεις που υπευλήθησαν από επιχειρήσεις για να ενισχυθούν υπερέβαιναν κατά πολύ τον προϋπολογισμό. Εκεί καταφέραμε να είναι πραγματικά πολύ μεγαλύτερο το ποσό το οποίο διατέθηκε για ενίσχυση επιχειρήσεων
και κάνουμε έναν αγώνα δρόμου να μπορέσουν αυτές πλέον να αρχίσουν να υλοποιούνται σε σχέση και με το επιχειρηματικό πάρκο στη Μεγαλόπολη και σε σχέση με μια σειρά άλλες παραμέτρους που θα πρέπει να επιληθούν και που είμαι αισιόδοξος ότι θα επιληθούν. Διαβεβαιώνω ότι προχωράμε τη συνεργασία με τα επιμελητήρια. Προγραμματίζουμε να ιδρύσουμε ένα κέντρο καινοτομίας σε απόλυτη συνεργασία με το Επιμελητήριο της Αρκαδίας, εδώ στην περιφέρειά μας. Και πρέπει και δημόσια να ευχαριστήσω το Επιμελητήριο Αρκαδίας και τον Πρόεδρο για τη συνεργασία που είχαμε, έτσι ώστε εδώ και μερικούς μήνες να λειτουργεί στην Τρίπολη το γραφείο του ΕΦΠΑΕ, έτσι ώστε να μπορούμε και να συμβουλεύουμε επιχειρηματίες εδώ στο κέντρο της περιφέρειας Πελοποννήσου και γρηγορότερα να έχουμε ανταπόκριση σε οποιαδήποτε αιτήματα υπάρχουν, είτε στη φάση υποβολής αιτήσεων, είτε στη φάση προετοιμασίας για νέα προγράμματα. Η συνεργασία μας με τα επιμελητήρια, διαβεβαιώνω ότι όταν λέω επιμελητήρια δεν εννοώ μόνο τους προέδρους και τα διοικητικά συμβούλια, αλλά κυριότερα και τους εργαζομένους, θα συνεχιστεί στο ίδιο πλαίσιο. Θεωρούμε, όπως σας είπα και προηγουμένως, ότι μόνο έτσι μπορούμε να κινήσουμε την οικονομία της περιφέρειας του Πελοποννήσου, η οποία έχει μια σειρά συγκεκριτικά πλεονεκτήματα που θεωρούμε ότι δεν έχουν αξιοποιηθεί στον βαθμό που θα έπρεπε ως τώρα και επομένως δεν έχουν δώσει και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Είμαι βέβαιος αυτή η συνεργασία, έτσι όπως πολύ θετικά πάει, θα συνεχίσει θετικά και θα έχουμε αποτελέσματα τα οποία γρήγορα θα τα βλέπουμε στην οικονομία της περιοχής. Καλή επιτυχία στις εργασίες της Γενικής Συνέλευσης και βεβαίως να περάσετε πάρα πολύ καλά στην Αρκαδία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Λαμπρόπουλε, αναπληρωτή Περιφερειάρχη, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Πίνδε, κύριε Ζουμπούλη, αγαπητοί συναδέλφοι στα Διευθύντρια του Επιμελητήριου, κυρία Τζανετοπούλου, κύριε Γιάγκα, επίτιμε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας μας, συνάδελφοι και συναδέλφισες, αγαπητά μέλη του Συλλόγου Πίνδε, θέλω καταρχάς να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση να παρευρεθώ στη σημερινή Γενική σας Συνέλευση στην όμορφη Τρίπολη, η οποία είναι γνωστή για το επιμελητήριό της με τις δράσεις που έχει και τις ενέργειες και για τη βοήθεια της τοπικής επιχειρηματικότητας. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα ως Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Υπαλλήλων Επιμελητηρίων Ελλάδος να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Η παρουσία της Ομοσπονδίας στις Γενικές Συνελεύσεις των Συλλόγων μελών της δεν είναι τυπική υποχρέωση, είναι ουσιαστική ανάγκη. Γιατί η ΟΣΙΕΔ δεν είναι ένα μακρινό δευτεροβάθμιο συλλογικό όργανο, είναι η συλλογική έκφραση όλων και η δύναμή της πηγάζει από εσάς. Το τελευταίο διάστημα η ΟΣΙΕΔ έχει αναπτύξει συνεχή και στοχευμένη δράση πάνω σε γνωστά και διαχρονικά ζητήματα που ταλανίζουν τα επιμελητήρια και ιδιαίτερα τους υπαλλήλους τους. Ενδεικτικά να σας αναφέρω από τις δράσεις που κάναμε είναι οι εξής. Διατηρήσαμε αδιάλειπτη παρουσία στα όργανα της Κεντρικής Ένωσης. Συμμετέχουμε σε όλες τις διοικητικές επιτροπές της Κεντρικής Ένωσης και σε όλες τις γενικές συνελεύσεις. Πραγματοποιήσαμε διαδοχικές συναντήσεις με την πολιτική ηγεσία των Υπουργείων Ανάπτυξης και Εσωτερικών. Συναντηθήκαμε και με τον κύριο Αναγνωστόπουλο, τον προηγούμενο Γενικό Γραμματέα Εμπορίου, και με τον Γενικό Γραμματέα Εμπορίου, τον κύριο Μαραβέγια. Και αναπτύξαμε όλα τα θέματα που είχαμε να συζητήσουμε, όλα τα προβλήματα που έχουμε, με πρώτο και κυριότερο την υποστελέχωση. Ο κύριος Μαραβέγιας πραγματικά κατάλαβε, είχε αντιληφθεί το πρόβλημα, το βλέπει και στο ίδιο το Υπουργείο και μας υποσχέθηκε ότι θα βοηθήσει ως προς την επίλυση αυτού. Όμως κάναμε και συνάντηση με την Υφυπουργό Εσωτερικών, την κυρία Χαραλαμπογιάννη, όπου είναι και αρμόδια για τις προσλήψεις και μας ανέφερε μία σειρά επιμελητηρίων, δεν μπορώ να σας την πω, είναι πάρα πολλά, τα οποία έχουν μπει στο πρόγραμμα των προσλήψεων και μας είπε πολλά επιμελητήρια και πόσες θέσεις έχουν προκηρύξει. Έχει γίνει ένας διαγωνισμός του ΑΣΕΠ το 2025, πρόσφατος δηλαδή, με 42.000 επιτυχώντες και το πιο πιθανό είναι να πάρουμε από εκεί κόσμο σύντομα.